Ο Καερί. Όχι, δεν είναι clickbait. Όντως γνώρισα ένα μαζοχιστικό γατί. Ας πούμε όμως την ιστορία. Λοιπόν, για όσους έχετε μικρά αδέρφια, θα ξέρετε αυτή την ακαταμάχητη ανάγκη τους για κατοικίδιο. Και εγώ με τον αδερφό μου είχαμε πολλά κατοικίδια. Κυρίως γάτες βέβαια. By the way, έχω κανάλι με τον αδερφό μου, με τον οποίο οδηγούμαστε τρομακτικές ιστορίες, για όποιον ενδιαφέρεται. Τέλος πάντων, εγώ είμαι μεγαλύτερη από τον αδερφό μου κατά 4 χρόνια. Και είναι η κλασική ιστορία όπου το μικρό αδερφάκι έχει ένα κατοικίδιο, αλλά καταλήγεις να το φροντίζεις εσύ ή κάποιος από τους γονείς σου. Τα ταΐζεις, τα εκπαιδεύεις, τα σκουπίζεις, τα μπανιαρίζεις και όλα τα σχετικά. Οτιδήποτε σχετίζεται στη φροντίδα του κατοικιδίου και όχι απλά να παίζεις μαζί του, καταλήγουν να το κάνουν τα μεγαλύτερα αδέρφια. Αυτό βέβαια μπορώ να πω ότι μου έδωσε αρκετή εμπειρία στη φροντίδα ζώων. Όχι ότι είμαι κανένας κτηνίατρος, αλλά θα μπορούσα να γίνω. Και συχνά βοηθούσα φίλους μου που τύχαινε να έβρισκαν κάποιο αδέσποτο κατοικίδιο και ήθελαν να το φροντίσουν είτε μόνιμα είτε προσωρινά. Ειδικά ό,τι αφορά στο θέμα γατιά, σύμφωνα με την πολυετή εμπειρία μου, ήμουν αρκετά expert. Ήξερα από πόσο μηνών πρέπει να του δίνεις γάλα, πότε να σταματήσεις, πώς να τους δίνεις χάπι χωρίς αναγκαία να το κρύβεις μέσα σε τροφή, να τους κάνεις εμβόλιο, να τα σκουπίζεις, να φροντίζεις τα αυτιά τους και όλα τα σχετικά. Και που λέτε, ήταν λοιπόν μια φίλη μου που βρήκε ένα αδέσποτο μικρό γατάκι. Και αφού λοιπόν αποφάσισε να το κρατήσει, το πήγε σε κτηνίατρο, το ταΐσαμε, το θεραπεύσαμε και ήρθε η στιγμή να το κάνουμε το πρώτο του μπάνιο. Το γατάκι ήταν αρσενικό εννοείται και σαφώς ανήλικο, αν θυμάμαι καλά ήταν 3-4 μηνών. Τέλος πάντων. Όπως όλα τα γατιά, πάλεψε όσο μπορούσε το καημένο να γλιτώσει από του χάρου το σαπούνι, αλλά μετά αποδέχτηκε τη φρικτή του μοίρα να καθαριστεί επιτέλους. Όταν τελειώσαμε με το μπάνιο, επειδή έκανε πολύ κρύο εκείνη την ημέρα, αποφασίσαμε να σκουπίσουμε το γατί και να στεγνώσει δίπλα στη σόμπα. Εκεί που το σκούπιζα για να της δείξω κιόλας στις φίλες μου το πώς γίνεται, λάκα πεσεμαστά, κάποια στιγμή μου ζήτησε να της πασάρω το γατί για να το σκουπίσει ίδια, να το χαϊδέψει και γενικά ήταν το δικό της το γατί και ήθελε να το κρατήσει. Τι είναι αυτό? Με ρωτάει με απορία. Είχε βρει κάτι μικρό, σαν σπυράκι, χαμηλά στη κοιλιά του γατιού, στα πλάγια περίπου. Ότι τίποτα δεν είναι μωρέ, αφού τον είδε και ο κτηνίατρος. Ναι, αλλά ίσως του ξέφυγε αυτό το σημείο. Όσο σίγουρος και να νιώθεις για κάτι το οποίο ξέρεις, όταν σε αμφισβητούνε, μπαίνει το μικρόβιο της αμφιβολίας μέσα σου. Παίρνω λοιπόν το γατί και βλέπω αυτό το άγνωστο σπυράκι. Και ειλικρινά δεν ξέρω γιατί. Αλλά άρχισα να το πιέζω, περιμένοντας να σπάσει. Στο μυαλό μου νόμιζα ότι ήταν κάτι σαν κάποιο παράσιτο ή κάποιο σπυράκι απλά ή ξέρω εγώ κάνα άσπρο τσιμπούρι γιατί ήταν και διαφανές. Δεν ξέρω τι ακριβώς σκεφτόμουν. Τέλος πάντων, και συνέχισα να το πιέζω όσο έβλεπα ότι το γατί απλά με κοιτούσε και δεν έκανε καμία ιδιαίτερη κίνηση, καμία ουσιαστική προσπάθεια, απλά με κοιτούσε και πιο πολύ ήταν σαν να βολευότανε. Σε κάποια φάση όμως απλά με κοιτούσε. Κάποια στιγμή βέβαια, μετά από λίγη ώρα, επειδή ήμασταν 3 φίλοι στο δωμάτιο, ο τρίτος απλά καθόταν και έπαιζε με το κινητό του στο καναπέ, λέει ότι μήπως είναι η ρόγα του. Και εκείνη τη στιγμή ρουφιέμαι τελείως. Χαϊδεύω τη κοιλιά του και ανακαλύπτω ότι ήταν όντως η ρόγα του γατιού. Είχε άλλες 5 ρόγες. Δεν ξέρω γιατί η τελευταία κάτω ρόγα του μας φάνηκε τόσο περίεργη, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν το συνηθίζω να κάθομαι και να ψάχνω τις ρόγες των γατιών. Υπενθυμίζω ότι εκτός από το γατί, όλοι οι υπόλοιποι ήμασταν ενήλικοι. Όταν συνειδητοποιώ ότι τόση ώρα ζούλαγα τη ρόγα του γατιού και το γατί απλά στεκόταν και με κοίταζε, απλά το αφήνω στο πάτωμα και πάω να πλύνω τα χέρια μου. Ένιωθα τόσο βρώμικια και ειλικρινά ακόμα και σήμερα απορώ. Γιατί το γάτι δεν εκνευρίστηκε, γιατί δεν όρμηξε, γιατί δεν έκανε κάτι να δείξει ότι πονάει. Εκτός αν... Του άρεσε. Προφανώς και του άρεσε. Είναι πασιφανές, αφού σε κάποια φάση το παρατήρησα ότι το γατί με κοιτούσε με ένα ύφος. Το ευχαριστιότανε. Άρα εδώ μιλάμε για σαδομαζοχισμό εν αγνία μου. Από ένα γατί. Θα πρέπει να μάθω να ζω με αυτήν την ανάμνηση. Σνιπ. Από εκείνη τη στιγμή και έπειτα, εγώ με αυτό το γατί δεν είχαμε και πολύ καλή σχέση. Κάθε φορά που το έβλεπα αυτό το γατί, απλά μου ερχόταν στο μυαλό η ρόγα του. Και για κάποιο λόγο το γατί πάντα με πλησίαζε και τριβότανε. Ήταν σαν να ζητούσε κι άλλο. Oh my god.
Γράψτε μου στα σχόλια αν σας άρεσε η ιστορία. Στείλτε μου τις δικές σας ιστορίες και που ξέρετε, ίσως κάποια να μου κάνει τόσο πολύ εντύπωση που να τη δημιουργήσω σε κάποιο άλλο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε μακριά από τις ρόγες των γατιών σας. Τέσπα. Τα λέμε. Ιττερασάι!